Μάθημα 1. Αξίζει τον χρόνο. Πιστεύετε ότι αξίζει να δείτε τα ντοκιμαντέρ? Ναι, συχνά παρέχουν σπουδαίο ιστορικό πλαίσιο. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικά είναι πραγματικά ελκυστικά και ενημερωτικά. Παρακολούθησα ένα για αρχαίους πολιτισμούς. Ήταν συναρπαστικό. Η αρχαία ιστορία μπορεί να είναι τόσο ενδιαφέρουσα. Τι έμαθες? Έμαθα για τους πολιτισμούς και τις εφευρέσεις τους. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μου αρέσει να μαθαίνω για διαφορετικούς πολιτισμούς. Και η αλήθεια, διευρύνει την κατανόησή μας για τον κόσμο. Ακριβώς. Πρέπει να δούμε περισσότερα ντοκιμαντέρ μαζί. Μάθημα 2. Αποτελέσματα έρευνας. Έχετε ακούσει για την πρόσφατη μελέτη για την εκπαίδευση? Θεώρη, τι ευλίγει. Ανακάλυψε ότι η πρακτική μάθηση είναι πολύ αποτελεσματική. Αυτό είναι λογικό. Οι άνθρωποι μαθαίνουν καλύτερα όταν είναι ένεργοι. Ναι, τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά για πολλούς εκπαιδευτικούς. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να προσαρμόσουμε τις μεθόδους διδασκαλίας. Οριστικά. Μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο οι μαθητές ασχολούνται με το υλικό. Ελπίζω περισσότερα σχολεία να υιοθετήσουν αυτά τα ευρήματα. Και εγώ. Θα μπορούσε να βελτιώσει την εκπαίδευση για όλους. Μάθημα 3. Απαραίτητα είδη κουζίνας. Χρειάζομαι ένα νέο σετ μαχαιριών για το μαγείρεμα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θέλω κάτι αιχμηρό και ανθεκτικό. Σας συνιστώ να πάρετε ένα καλό μαχαίρι σεφ και ένα μαχαίρι φρεζερίσματος. Αυτό ακούγεται πρακτικό. Έχετε στο μυαλό σας κάποια μάρκα? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τον Αυγούστους και τον Βικτοβίνους. Μεγάλος. Θα τα τσεκάρω. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Κανένα πρόβλημα. Το μαγείρεμα είναι πολύ πιο εύκολο με τα σωστά εργαλεία. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα νέα μου μαχαίρια. Μάθημα 4. Βρίσκοντας την ειρήνη. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρούμε ειρήνη με τον εαυτό μας, ακόμα και αν αυτό μας κοστίζει την περηφάνεια μας. Απολύτως. Μερικές φορές πρέπει να αφήσουμε τον εγωισμό μας για να προχωρήσουμε. Ναι, και όσοι δεν καταλαβαίνουν μπορεί να αισθάνονται απογοητευμένοι. Σωστά, αλλά είναι δικό μας ταξίδι, όχι δικό τους. Πρέπει να κάνουμε αυτό που μας φαίνεται σωστό. Ακριβώς. Είναι να κάνουμε επιλογές που ευθυγραμμίζονται με τις πεποιθήσεις μας. Και μπορεί να είναι δύσκολο όταν οι άλλοι έχουν διαφορετικές απόψεις. Είναι αλήθεια, αλλά ενισχύει την αποφασιστικότητά μας όταν μένουμε πιστοί στον εαυτό μας. Συμφωνώ, και η προσωπική ανάπτυξη προέρχεται συχνά από αυτές τις σκληρές αποφάσεις. Ναι, και στο τέλος, φέρνει μια αίσθηση ανακούφισης και ευτυχίας. Μάθημα 5. Ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Οι εταιρείες συχνά επιδιώκουν να αποκτήσουν πλεονέκτημα έναντι των ανταγωνιστών τους. Είναι ζωτική σημασία Μπορεί στη να σημερινή χρησιμοποιούν αγορά. τεχνολογία ή στρατηγικές marketing. Ναι, και ακόμα και βελτίωση της εξυπηρέτησης πελατών. Κάποιοι μπορεί να καταφύγουν σε συντομεύσεις, αλλά αυτό είναι επικίνδυνο. Είναι αλήθεια ότι μπορεί να έχει μπούμεραν αν δεν γεννήθηκα. Σωστά, υπάρχουν πάντα παρενέργειες που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Όπως το πώς επηρεάζει τη φήμη της επωνυμίας.
Ακριβώς, η μακροπρόθεσμη επιτυχία είναι αυτό που μετράει περισσότερο. Μάθημα 6. Εστίαση στη φυσική κατάσταση. Τι είδους άσκηση κάνετε? Έκανα συνδυασμό καρδίου και ενδυνάμωσης. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή μίξη. Πόσο συχνά γυμνάζεστε? Προσπαθώ να πηγαίνω στο γυμναστήριο 3 φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποια αγαπημένη άσκηση? Θεατρεύω το τρέξιμο. Βοηθάει να καθαρίσω το μυαλό μου. Το τρέξιμο είναι υπέροχο. Προτιμώ να κάνω ποδήλατο ο ίδιος. Το ποδήλατο είναι επίσης διασκεδαστικό. Είναι ωραίο να βρίσκεσαι σε εξωτερικό χώρο. Ναι. Ο καθαρός αέρας κάνει μεγάλη διαφορά. Μαθήματα. Ιερείς και γάμασε. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για το αν πρέπει να επιτρέπεται στους ιερείς να παντρεύονται. Ναι, έχω ακούσει και τις δύο πλευρές του επιχειρήματος. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία πιστεύει ότι οι ιερείς πρέπει να παραμένουν άγαμοι. Αλλά άλλοι υποστηρίζουν ότι ο γάμος θα μπορούσε να είναι ευεργετικός. Θα μπορούσε να προσφέρει συναισθηματική υποστήριξη και συντροφικότητα. Μπορεί να τους βοηθήσει να συνδεθούν Αυτό είναι καλύτερα με ένα την έγκυρο κοινότητα. σημείο. Είναι ένα σύνθετο ζήτημα. Είναι πραγματικά. Ο καθένας έχει διαφορετικές απόψεις για αυτό. Νομίζω ότι οι ανοιχτές συζητήσεις είναι σημαντικές για να βρεθεί κοινό έδαφος. Μάθημα 8. Συμβουλές για συνέντευξη. Υπάρχουν συμβουλές για τη συνέντευξη για δουλειά. Ναι, ντυθείτε επαγγελματικά και φτάστε στην ώρα σας. Αυτή είναι υπέροχη συμβουλή. Οι πρώτες εντυπώσεις έχουν μεγάλη σημασία. Θα πρέπει επίσης να Καλή ερευνήσετε την ιδέα. εταιρεία εκ των προτέρων. Η γνώση της εταιρείας δείχνει το ενδιαφέρον σας. Και εξασκηθείτε σε κοινές ερωτήσεις Θα το συνέντευξης κάνω επίσης. σίγουρα. Η αυτοπεποίθηση είναι το κλειδί. Σίγουρα. Απλά να είσαι ο εαυτός σου και να είσαι ήρεμος. Σας ευχαριστώ. Νιώθω ήδη πιο έτοιμος. Μάθημα 9. Δοκιμάζοντας το μεγαλείο. Το μεγαλείο δεν έρχεται όταν τα πράγματα πάνε πάντα καλά για σένα. Αυτή η δείχνει πότε χτυπάς και συνεχίζεις. Ακριβώς. Πώς παραμένετε δυνατοί στις δύσκολες στιγμές? Εστιάζω στους στόχους μου και υπενθυμίζω στον εαυτό μου παλιότερες επιτυχίες. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Μου αρέσει να μιλάω με φίλους για υποστήριξη. Οι φίλοι μπορούν πραγματικά να σας βοηθήσουν να παραμείνετε παρακινημένοι. Ναι. Είναι σημαντικό να υπάρχει ένα σύστημα υποστήριξης. Τι σας βοηθά να ανακάμψετε περισσότερο? Σκέφτομαι τι έμαθα από την εμπειρία. Μάθημα 10. Ενσυνείδητη διατροφή. Έχετε δοκιμάσει να εξασκηθείτε στη συνειδητή διατροφή? Ναι, μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά προσπαθώ να επικεντρωθώ σε αυτό. Ποιες τεχνικές χρησιμοποιείτε για να είστε προσεκτικοί? Παίρνω μικρές μπουκές και απολαμβάνω τις γύσεις του φαγητού μου. Ακούγεται νόστιμο. Συνήθως τρώω πολύ γρήγορα. Είναι εύκολο να γίνει. Η επιφράδυση μπορεί να κάνει τα γύματα πιο ευχάριστα. Θα αρχίσω να το δοκιμάζω. Κάποια άλλη συμβουλή?
Το να ακούτε το σώμα σας σας βοηθά να αναγνωρίζετε πότε είστε χορτάτοι. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τείνω να αγνοώ αυτά τα σήματα. Μάθημα 11. Τεχνικές πλεξίματος. Θα ήθελα να μάθω κάποιες τεχνικές πλεξίματος κάποια στιγμή. Το πλέξιμο είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να δημιουργήσετε. Ποια είναι η καλύτερη βελονιά για αρχάριους? Η βελονιά με κατσοδέτα είναι απλή και εύκολη στην εκμάθηση. Θα το θυμάμαι. Πόσο καιρό πλέκεις? Τις 3 χρόνια. Είναι πολύ θεραπευτικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Κάνεις δώρα σε φίλους? Τα οικειοποιητά δώρα είναι τόσο ιδιαίτερα και προσωπικά. Συμφωνώ. Θα ήθελα πολύ να φτιάξω κάτι για την οικογένειά μου. Μάθημα 12. Προτεραιότητα άσκησης. Η άσκηση έχει γίνει πρώτη προτεραιότητα για μένα το τελευταίο καιρό. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους ασκήσεις κάνετε? Έχω επικεντρωθεί σε έναν συνδυασμό προπόνησης καρδίου και ενδυνάμωσης. Αυτή είναι μια ισορροπημένη προσέγγιση. Ναι. Με κρατάει γεμάτο ενέργεια και κίνητρο. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα μαθήματα προπόνησης. Τι μαθήματα προτείνετε? Μου αρέσει η γιόντα και η διαρρηματική προπόνηση υψηλής έντασης. Ακούγεται διασκεδαστικό. Μπορεί να τα δοκιμάσω. Μάθημα 13. Ευγυγία διακοπών. Γεια σου. Μόλις επέστρεψα από τις διακοπές μου. Ήταν μια πολλή εμπειρία. Πραγματικά, πού πήγες? Ταξίδεψα στα βουνά. Η θέα ήταν εκπληκτική. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έρχεται να πεζοπορία. Ναι, έκανα πεζοπορία σε πολλά μονοπάτια και είδα όμορφα τοπία. Τι λατρεύω η πεζοπορία. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Απολύτως. Ένιωσα τόσο ανανεωμένος μετά. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Ναι, δοκίμασα νόστιμη ορεινή κουζίνα. Μάθημα 14. Χαριτωμένα διαμερίσματα. Αλφα, κοίτα αυτό. Είναι χαριτωμένο και έχει πολλές θήκες. Αυτό είναι πραγματικά πρακτικό. Λατρεύω τα οργανωμένα αντικείμενα. Και εγώ. Βοηθά να κρατηθούν τα πάντα στη θέση τους. Πιστεύεις ότι θα χωρούσες στην τσάντα σου? Ναι, είναι το τέλειο μέγεθος για ταξίδια. Σε βλέπω να το χρησιμοποιείς για τα αξεσουάρ σου. Οριστικά. Θα τα κρατούσε ασφαλή και τακτοποιημένα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να πάρω κι εγώ ένα. Ας το προσθέσουμε στη λίστα αγορών μας. Μάθημα 15. Εντυπωσιακά βρήματα. Είδατε αυτόν τον όμορφο πίνακα εκεί πέρα? Τι είναι ευθυτικό. Λατρεύω τα χρώματα που χρησιμοποιούνται σε αυτό. Συμφωνώ. Πραγματικά σου τραβάει το μάτι. Κάποια άλλα κομμάτια που τραβούν την προσοχή σας? Το βήπτο στη γωνία είναι επίσης ενδιαφέρον. Έχει τόσο μοναδικά σχήματα. Απολύτως. Νομίζω ότι η τέχνη προσθέτει πραγματικά χαρακτήρα σε έναν χώρο.
Αφηγείται μια ιστορία χωρίς να πει Αυτό λέξη. είναι που μου αρέσει σε αυτό. Κάθε κομμάτι έχει τη δική του ατμόσφαιρα. Τελειώς ώρα αργήθη θα μπορούσα να περάσω ώρες απλώς εξερευνώντας όλα αυτά τα έργα τέχνης. Κι εγώ. Ας δούμε αν μπορούμε να βρούμε έναν μεγαλύτερο πίνακα για το σαλόνι σας. Μάθημα 16. Εκτίμηση της φύσης. Ας εκτιμήσουμε την ομορφιά της φύσης σήμερα. Μου Είναι αρέσει ένας να πολύ πηγαίνω καλός βόλτα στο τρόπος πάρκο για για να να απολαύσω το χαλαρώσετε και να τοπίο. επαναφορτιστείτε. Ο καθαρός αέρας είναι αναζωογοητικός. Η φύση έχει πραγματικά έναν τρόπο να ηρεμεί το μυαλό. Μας υπενθυμίζει να Ας κάνουμε παύση και να προγραμματίσουμε σύντομα ένα απολαμβάνουμε τη πικνίκ στο ζωή. πάρκο. Ακούγεται τέλεια ιδέα. Μπορούμε να φέρουμε μερικά σνακ και να απολαύσουμε την ύπαιθρο. Μάθημα 17. Μαγείροι και ταϊλανδικές συνταγές. Θα πρέπει να αναζητήσω μερικές ταϊλανδέζικες συνταγές και να το δοκιμάσω. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το ταϊλανδέζικο φαγητό είναι τόσο υγιστικό. Λατρεύω την ισορροπία γλυκών, ξινών και πικάντικων γεύσεων. Πώς. Είναι τόσο Έχετε νόστιμος κάποια συνδυασμός. αγαπημένα ταϊλανδέζικα πιάτα? Μου αρέσει πολύ να φτιάχνω παντάι και πράσινο κάρι. Είναι υπέροχες επιλογές. Θα ήθελα να μάθω να τα φτιάχνω. Μπορώ να μοιραστώ μαζί σας μερικές συνταγές. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Είμαι πρόθυμος να μάθω. Μάθημα 18. Σύστημα κριτικής επιτροπής. Οι πελάτες τους είναι τυχεροί που έχουν τόσο ισχυρή υποστήριξη. Έχοντας 12 ενόρκους δίνει στην άμυνα μια καλή ευκαιρία. Επιτρέπει διαφορετικές οπτικές γωνίες κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Οι διαφορετικές απόψεις μπορούν να Πιστεύετε ότι αυτό οδηγήσουν το σε σύστημα καλύτερα είναι αποτελέσματα. αποτελεσματικό? Πιστεύω ότι βοηθά στη διασφάλιση της δικαιοσύνης στη διαδικασία της δίκης. Αυτό είναι σημαντικό. Κάθε φωνή έχει σημασία σε τέτοιες αποφάσεις. Είναι ένα Χαίρομαι που έχουμε θεμελιώδες μέρος της συστήματα που στοχεύουν στη δικαιοσύνης. δικαιοσύνη. Μάθημα 19. Ταξιδιωτικοί προορισμοί. Ποιους πιθανούς προορισμούς έχετε στο μυαλό σας? Λοιπόν, θα μπορούσαμε να εξετάσουμε τη Ρώμη, το Παρίσι ή το Τόχιο. Όλες αυτές είναι καταπληκτικές επιλογές. Λατρεύω την ιδέα της Ρώμης. Η Ρώμη έχει τόσο πλούσια ιστορία και νόστιμο φαγητό. Ναι. Τα ζυμαρικά και το τζαλότο φωνάζουν το όνομά μου. Και το Παρίσι είναι τέλειο για τους λάτρεις της τέχνης. Απολύτως. Τα μουσεία εκεί είναι απίστευτα. Τι γίνεται με το Τόχιο? Είναι τόσο ζωντανό και μοναδικό. Θα ήθελα να ζήσω και εγώ την κουλτούρα εκεί. Μάθημα 20. Μοναδική διακόσμηση. Τι θα λέγατε για ένα μεγάλο έργο τέχνης ή ένα μοναδικό έπιπλο? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν έναν χώρο. Ναι, η τέχνη προσθέτει χαρακτήρα σε κάθε δωμάτιο. Μπορεί επίσης να είναι μια εξαιρετική αρχή συζήτησης. Ακριβώς. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο στυλ στο μυαλό σας?
Λατρεύω τη σύγχρονη τέχνη, αλλά τα κλασικά κομμάτια είναι επίσης όμορφα. Και τα δύο στυλ έχουν τη γοητεία τους. Ναι, ένα μείγμα μπορεί να δημιουργήσει μια εξαιρετική ατμόσφαιρα. Ας επισκεφτούμε μερικές γκαλερί για να εμπνευστούμε. Μάθημα 21. Θέτοντας στόχους. Θέλω να αυξήσω την αντοχή μου. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Ο καθορισμός στόχων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Έχετε θέσει κάποιους στόχους φυσικής κατάστασης για τον εαυτό σας? Ναι, σκοπεύω να τρέξω έναν ημιμαραθώνιο του χρόνου. Ουάου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Πώς σκοπεύετε να προετοιμαστείτε? Ακολουθώ ένα πρόγραμμα προπονήσεων και τρέχω 3 φορές την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Τι σας αρέσει περισσότερο στο τρέξιμο? Λατρεύω την αίσθηση ελευθερίας και το καθαρό αέρα. Τι λέτε για εσάς? Απολαμβάνω την πρόκληση και ξεπερνώ τα όριά μου. Μάθημα 22. Σεβασμός της ιστορίας. Είναι σημαντικό να σεβόμαστε τα παλιά κτίρια στην πόλη μας. Αυτή η ώρα του φυθρωμένου είναι ιστορίες για το παρελθόν μας. Έχετε κάποιο αγαπημένο ιστορικό κτίριο? Ναι, η παλιά βιβλιοθήκη στο κέντρο της πόλης είναι ομόρφο. Αγαπώ και αυτό το μέρος. Έχει μια τόσο μοναδική αρχιτεκτονική. Και η ιστορία πίσω από αυτό είναι συναρπαστική. Ακριβώς. Σε κάνει να εκτιμάς περισσότερο τον πολιτισμό. Πρέπει να το επισκεφτούμε μαζί κάποια στιγμή. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ας το προγραμματίσουμε. Μάθημα 23. Μαθήματα χορού. Τον ευχαρίστησα που μου έδωσε μαθήματα χορού. Αυτό είναι ωραίο. Τι ωραίο σπίτα. Ήταν διασκεδαστικά, αλλά δεν νομίζω ότι θα είμαι ποτέ πολύ καλό σε αυτό. Η εξάσκηση κάνει τέλεια. Τώρα να εκφλαγείτε. Ίσως. Απλά πρέπει να βρω το σωστό ρυθμό. Έχετε σκεφτεί να συμμετάσχετε σε μια ομάδα χορού? Αυτό θα μπορούσε να με βοηθήσει να βελτιωθώ και να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Είναι ένας πολύ καλός Σίγουρα τρόπος θα το για να σκεφτώ. μάθετε και να διασκεδάσετε. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Μάθημα 24. Ταξιδιωτικά σχέδια. Καλό ακούγεται. Θα το πάρουμε και οι δύο. Τι ώρα μπορώ να έχω τα διαβατήριά σας? Παρακαλώ. Φυσικά. Είστε ενθουσιασμένοι με το ταξίδι. Τι ώρα ανυπομονώ να εξερευνήσω εγώ. νέα μέρη. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θέλετε να κάνετε εκεί? Θέλω να δοκιμάσω το τοπικό φαγητό. Τι γίνεται για εσάς? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ τους ιστορικούς χώρους. Τι μπορούμε να κάνουμε και τα δύο και να Απολύτως. μοιραστούμε τις εμπειρίες μας. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 25. Επιλογές μόδας. Μου αρέσουν τα ουδέτερα χρώματα όπως το μαύρο ή το καφέ. Τι γίνεται με εσάς? Προτιμώ πιο έντονα χρώματα. Με κάνουν να νιώθω χαρούμενος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Φοράτε συχνά έντονα χρώματα. Ναι, και ειδικά το καλοκαίρι. Είναι ζωφανιλετικό. Μπορώ να δω πως αυτό θα φώτιζε τη διάθεσή σας.
Τα ρούχα μπορούν Έχετε πραγματικά να κάποιο αγαπημένο επηρεάσουν το ρούχο για πώς ειδικές νιώθουμε. περιστάσεις? Ναι, έχω ένα υπέροχο κόκκινο φόρεμα που φοράω για πάρτι. Ακούγεται όμορφο. Θα ήθελα να το δω κάποια στιγμή. Μάθημα 26. Τρώτα για σπάλια. Έχετε παρατηρήσει πως οι αστυνομικοί προειδοποιούν τους ανθρώπους για τους κανόνες οδικής κυκλοφορίας? Ναι, και μερικές φορές δίνουν εισιτήρια για παραβάσεις. Είναι σημαντικό για όλους να ακολουθούν τους κανόνες, σωστά? Μερικές Διατηρεί τους φορές πρέπει δρόμους ακόμη και να ασφαλέστερους για κυνηγήσουν όλους. απερίσκεπτους οδηγούς. Αυτό πρέπει να είναι πραγματικά επικίνδυνο για αυτούς. Οριστικά. Έβαλαν τη ζωή τους στη γραμμή για να μας προστατέψουν. Είναι εντυπωσιακό το πώς χειρίζονται δύσκολες καταστάσεις. Ακριβώς. Πρέπει να τους δείξουμε μεγαλύτερη εκτίμηση. Μάθημα 27. Γυναικείο τένις. Παρακολουθήσατε τους τελικούς του τένις γυναικών το περασμένο Σαββατοκύριακο? Ναι, ήταν καταπληκτικό. Οι παίκτες ήταν τόσο ικανοί. Νομίζω ότι ο Κίνγκ είναι μια μεγάλη έμπνευση για τις γυναίκες στον αθλητισμό. Είναι πραγματικά και η υποστήριξή του στο γυναικείο τένις είναι γνωστή. Είναι σημαντικό οι αθλήτριες να έχουν πρότυπα. Τους βοηθά να αγωνίζονται για το μεγαλείο. Επιπλέον, ενθαρρύνει περισσότερα κορίτσια να αθλούνται. Ο αθλητισμός μπορεί να Ακριβώς. ενδυναμώσει τις νέες γυναίκες. Χρειαζόμαστε περισσότερη υποστήριξη για τις γυναίκες στον αθλητισμό. Μάθημα 28. Απόδοση το Σαββατοκύριακο. Γεια σου. Σκεφτόμουν να σχεδιάσω μια απόδραση το Σαββατοκύριακο. Κάποιες προτάσεις. Τι θα λέγατε για τα βουνά? Είναι όμορφα και αυτή την εποχή. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε πεζοπορία, να κάνουμε πικνίκ και να απολαύσουμε το καθαρό αέρα. Λατρεύω την πεζοπορία. Ξέρετε κάποια καλά μονοπάτια? Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο μονοπάτι με εκπληκτική θεαστική λάλα. Ας το προγραμματίσουμε. Πότε πρέπει να πάμε? Τι θα λέγατε για το επόμενο Σαββατοκύριακο? Μπορούμε να μαζέψουμε τα πράγματά μας την Παρασκευή. Ακούγεται τέλειο. Δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 29. Μικρές αλλαγές. Η εφαρμογή αυτών των πρακτικών στη ζωή μας μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Οι μικρές αλλαγές μπορούν Τι να κάνουν αλλαγές μεγάλη κάνατε διαφορά. πρόσφατα? Άρχισα να πίνω περισσότερο νερό κάθε μέρα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πρέπει να το κάνω κι εγώ. Θα νιώσετε πιο ενεργητικοί, πιστέψτε με. Το πιστεύω. Τι άλλο να δοκιμάσουμε? Μήπως μπορούμε να αρχίσουμε να μαγειρεύουμε πιο υγιεινά γεύματα μαζί? Θα μου άρεσε πολύ. Ας σχεδιάσουμε μερικές συνταγές. Μάθημα 30. Τοπικά έθιμα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να ερευνήσετε τον προορισμό σας πριν ταξιδέψετε. Η γνώση των τοπικών ηθήμων σας Δικαίωμα. βοηθά να σέβεστε τον Για πολιτισμό. παράδειγμα, στην Ιαπωνία, η υπόκλιση είναι ένδειξη σεβασμού.
Αυτή η αγορά και σε ορισμένες χώρες το φιλοδόρημα δεν Ναι, αναμένεται μπορεί να καθόλου. θεωρηθεί αγενές μέρη όπως η Ιαπωνία. Είναι συναρπαστικό πως τα έθιμα διαφέρουν από μέρος σε μέρος. Οριστικά. Κάνει τα ταξίδια πιο ενδιαφέροντα και εμπλουτιστικά. Επιπλέον, σας βοηθά να συνδεθείτε καλύτερα με τους τόπιους. Αυτό είναι αλήθεια. Η οικοδόμηση σχέσεων είναι ένα μεγάλο μέρος του ταξιδιού. Μάθημα 31. Αξιδεύοντας στην Αυστραλία. Η μεταφορά μπορεί να είναι δύσκολη στην Αυστραλία. Ναι, και ειδικά με τόσο διαφορετικά τοπία. Πολλά μέρη είναι αρκετά φιλόξενα, σωστά. Αυτή η Έχετε ταξιδέψει εκεί στο παρελθόν. αλλά άλλη ομορφιά αξίζει το κόπο. Όχι ακόμα, αλλά θέλω πολύ να εξερευνήσω. Θα πρέπει να προγραμματίσετε ένα ταξίδι. Είναι καταπληκτικό. Αυτή η θα Αυτό θα ήταν ήθελα πολύ να δω αξέχαστο. την άδεια ζωή. Μάθημα 32. Τηλεφωνήσεις μόλας. Wow, είναι τόσο άνετο. Και εγώ το λατρεύω. Είναι τέλειο για το καιρό. Ροκ αυτή τη φούστα. Πού το πήρες? Ευχαριστώ. Το βρήκα σε μια τοπική μπουτίκ. Ας πληρώσουμε και ας δούμε περισσότερα καταστήματα. Μου αρέσει να ξονίσω μαζί σου. Κι εγώ. Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάς. Ας βρούμε μερικά μοναδικά κομμάτια. Απολύτως, ανυπομονώ. Μάθημα 33. Κατοικίδια και φαγόρα. Τα κατοικίδια σας μπορεί να έχουν φαγούρα από δαγκώματα, σωστά. Ναι, τα κουνούπια μπορεί να είναι πραγματικό πρόβλημα. Μπορούν επίσης να προκαλέσουν φαγούρα στο σκύλο ή τη γάτα σας. Αυτή η ώρα που δώσα είναι τόσο Τι άβολο για κάνετε για να τους αυτούς. βοηθήσετε? Χρησιμοποιώ ειδικά σπρέι και τα διατηρώ σε εσωτερικό χώρο. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Η πρόληψη είναι σημαντική. Θέλω Κι τα εγώ. κατοικίδια μου να είναι Ας ευτυχισμένα. βρούμε μαζί περισσότερες λύσεις. Μάθημα 34. Δημιουργία ηρεμίας. Το να δημιουργείς μια ήρεμη ατμόσφαιρα ακούγεται ωραίο. Μπορεί να προσθέσω μερικά φυτά για πιο φυσική αίσθηση. Τα φυτά μπορούν πραγματικά να φωτίσουν έναν χώρο και να βελτιώσουν την ποιότητα του αέρα. Ναι, και προσθέτουν μια αίσθηση ηρεμίας. Ο φωτισμός παίζει επίσης μεγάλο ρόλο στη δημιουργία μιας ήρεμης ατμόσφαιρας. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ απαλά, ζεστά φώτα στο δωμάτιό μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα κεριά μπορούν επίσης να προσθέσουν μια ωραία πινελιά. Τις σίγουρα δημιουργούν ένα ζεστό και χαλαρωτικό περιβάλλον. Θα πρέπει να το δοκιμάσω στο σπίτι. Μάθημα 35. Βρίσκοντας την ειρήνη. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρούμε ειρήνη με τον εαυτό μας, ακόμα και αν αυτό μας κοστίζει την περηφάνεια μας. Απολύτως, μερικές φορές πρέπει να αφήσουμε τον εγωισμό μας για να προχωρήσουμε. Ναι, και όσοι δεν καταλαβαίνουν μπορεί να αισθάνονται απογοητευμένοι. Σωστά, άρα είναι δικό μας ταξίδι, όχι δικό τους. Πρέπει να κάνουμε αυτό που μας φαίνεται σωστό. Ακριβώς. Είναι να κάνουμε επιλογές που ευθυγραμμίζονται με τις πεποιθήσεις μας.
Και μπορεί να είναι δύσκολο όταν οι άλλοι έχουν διαφορετικές απόψεις. Είναι αλήθεια, αλλά ενισχύει την αποφασιστικότητά μας όταν μένουμε πιστοί στον εαυτό μας. Συμφωνώ. Η προσωπική ανάπτυξη προέρχεται συχνά από αυτές τις σκληρές αποφάσεις. Ναι, και στο τέλος, φέρνει μια αίσθηση ανακούφισης και ευτυχίας. Μάθημα 36. Δρεράρωσε. Χρειάστηκε ποτέ να δείξεις θάρρος στη ζωή σου? Ναι, κάποτε μίλησα μπροστά σε μεγάλο πλήθος. Τρομακτικό. Αυτό ακούγεται προκλητικό. Τι σε βοήθησε να ξεπεράσεις τον φόβο σου? Πήρα βαθιές ανάσες και επιθύμησα στον εαυτό μου να έχω αυτοπεποίθηση. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Το κοινό ανταποκρίθηκε καλά. Ναι, χειροκρότησαν και έδειχναν να απολαμβάνουν την ομιλία μου. Αυτό είναι καταπληκτικό. Η δημόσια ομιλία είναι μια πραγματική δοκιμασία θάρρους. Αυτή η με έμαθε ότι μπορώ να αντιμετωπίσω τους φόβους μου. Η αντιμετώπιση των φόβων μπορεί να οδηγήσει σε προσωπική ανάπτυξη. Μάθημα 37. Ταξίδια στην ακτή του Ειρηνικού. Έχετε ταξιδέψει ποτέ στην ακτή του Ειρηνικού? Ναι, είναι ιδιαίτερα δημοφιλές στους τουρίστες από την Καλιφόρνια. Ποια μέρη επισκεφτήκατε εκεί? Μου άρεσε να επισκέπτομαι τις παραλίες και τα εθνικά πάρκα. Αυτό ακούγεται όμορφο. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό? Ναι, Βάζω τα στοίχημα. θαλασσινά ήταν φρέσκα και νόστιμα. Πήγατε σε κάποια ειδική εκδήλωση? Παρακολούθησα ένα παραλιακό φεστιβάλ. Ήταν ζωντανό και διασκεδαστικό. Ακούγεται σαν μια καταπληκτική εμπειρία. Μάθημα 38. Ήλιανθη. Έχετε δει ποτέ χωράφι με ηλιοτρόπια? Αυξάνονται πολύ και έχουν φωτεινά Φαίνονται κίτρινα τόσο πέταλα. χαρούμενα. Τι σας αρέσει περισσότερο σε αυτά? Το ζήλιο τους χρώμα πάντα μου φωτίζει τη διάθεση. Μου αρέσει το πως ακολουθούν τον ήλιο. Είναι συναρπαστικό. Οι καίωμα είναι σαν να έχουν προσωπικότητα. Έχετε ηλιοτρόπια στον κήπο σας? Απαιτούν πολύ ηλιακό φως, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά αξίζουν τον κόπο για την ομορφιά τους. Μάθημα 39. Ο ρόλος των υπολογιστών. Έχετε παρατηρήσει πως έχει διευρυνθεί ο ρόλος των υπολογιστών? Ναι, μεγάλωσε τόσο γρήγορα, ειδικά στην εκπαίδευση και την εργασία. Είναι καταπληκτικό. Οι υπολογιστές είναι παντού τώρα. Πραγματικά είναι. Ακόμα και στα σπίτια και την καθημερινότητά μας. Γνωρίζατε ότι έφεραν επανάσταση και στην επικοινωνία? Οι άνθρωποι Είναι μπορούν να εντυπωσιακό πως η συνδεθούν από τεχνολογία μας οπουδήποτε ενώνει. στον κόσμο. Αυτά σίγουρα. Έχει όμως και τις προκλήσεις του, σωστά? Ναι, όπως ζητήματα απορρίτου και χρόνος οθόνης.